σου Ματά. Καλημέρα. Θα μας πεις κάποια πράγματα για σένα? Βεβαίως. Είμαι η Μάτα Κεφαλιά, είμαι 34 ετών, μεγάλωσα και ζω στον Πειραιά, σπούδασα υποκριτική στο εργαστήριο δημιουργικής γραφής στα Tabula Rasa και με την ομάδα μας ετοιμάζουμε υπέροχα πράγματα. Έχεις δουλέψει πάλι ως ηθοποιός, έχεις κάνει κάποιες παραστάσεις, κάποια πράγματα? Είχα τη χαρά να συμμετέχω σε θεατρική παράσταση, σε κάποια δουλειά στην τηλεόραση. Σε ποια θεατρική παράσταση? Στο Μη πατάς στους Βασιλικούς. Ωραία. Ποιος το έχει γράψει αυτό? Ο Μάνος Μπάρτης, η Άννα Καντονίκα και η Βαρβάρα Βουτσινά. Τέλεια. Θεωρείς ότι η δουλειά του ηθοποιού σήμερα είναι κάτι εύκολο ή κάτι δύσκολο? Σίγουρα πλήττονται όλοι οι εργασιακοί τομείς λόγω κρίσης, ωστόσο με πολλή υπομονή και επιμονή πιστεύω ότι καταφέρνουμε πάντα αυτό που αγαπάμε. Θα έφευγες στο εξωτερικό αν σου δινόταν η ευκαιρία για την καριέρα του ηθοποιού? Θα ήταν σίγουρα μια υπέροχη εμπειρία, ωστόσο θα ήθελα να δοκιμαστώ για αρχή στον τόπο μας και μετέπειτα πολύ ευχαρίστως να δοκιμάσουμε και σε άλλες φορές. Συμμετέχεις στη διαδικτυακή σειρά Έλληνες. Πώς πήρες μια τέτοια απόφαση και γιατί? Αρχικά προέτρεψε η υπογραφή του Νεκτάριου Μπουντεράκου σε ένα τόσο δυνατό σενάριο, τόσο σεναριογραφικά όσο και σκηνοθετικά, και ένα υπέροχο team που πλαισιώνει όλη αυτή την προσπάθεια. Σε ενόχλησε το γεγονός ότι η συγκεκριμένη σειρά είναι no budget, αφιλοκερδός? Δεν με προβλημάτισε στιγμή. Άλλωστε θεωρώ ότι εν μέσω κρίσης στέλνει η δημιουργία μιας no budget ταινίας ένα πολύ δυνατό μήνυμα ότι δεν γίνονται όλα για τα λεφτά, ούτε με λεφτά. Τι καινούριο πιστεύεις ότι έχει να δώσει αυτή η σειρά, οι Έλληνες? Οι Έλληνες έχουν να δώσουν ένα αφοπνιστικό χαστούκι συνείδησης. Αυτό μας το εξηγείς λίγο? Φυσικά. Όλοι πρέπει να πιστέψουμε μέσα μας, να ακούσουμε τη φωνή που ψιθυρίζει και πλέον δεν ακούγεται, αλλά αναμένει να ακουστεί, και πρέπει και πάλι να θυμηθούμε ποιοι είμαστε, πόσο δυνατοί είμαστε και ότι όλοι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Στη σειρά έχεις έναν ιδιαίτερο ρόλο και μάλιστα και για σένα συνονόματος. Ναι. Υποδίεσαι τη Μάτα λοιπόν, ένα από τους 6 βασικούς ήρωες. Θέλεις να μας πεις κάποια πράγματα για το χαρακτήρα σου? Βεβαίως. Η Μάτα μεγάλωσε στην Αλεξανδρούπολη, σε μια πολύ θρήσικα οικογένεια, γεγονός που προκάλεσε την αποστροφή της προς τα θεία στην ενήλικη ζωή της. Είναι χημικός στο επάγγελμα, χρησιμοποιεί τις γνώσεις της και τις ικανότητές της προς όφελός της στην κατάσταση στην οποία έχει κληθεί να επιβιώσει, αποκαλούμενη γυναίκα δηλητήριο, που παλεύει με τους δαίμονές της. Θέλω τώρα να κοιτάξεις την κάμερα και να πεις στους θεατές, στο κοινό, για ποιο λόγο θα πρέπει να παρακολουθήσει, και αν πρέπει, να παρακολουθήσει αυτή τη σειρά. Τους Έλληνες θέλετε να τους παρακολουθήσετε, γιατί είστε εσείς. Απολαύστε σας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάτα. Εγώ πολύ.